όμως εσύ τι έπαθες. Τι έγινε. Δεν ξέρω μα καταφέρω να ολοκληρώσω αυτή την πρόταση. Αχ, το πρωί όταν φεύγαμε για το ραντεβού, με ειδοποίησαν ότι ο σκύλος μου πεθαίνει. Όχι. Και ότι έχει από 4 εβδομάδες μέχρι 1 χρόνο. Λυπάμαι πάρα πολύ, Δήμο. Ίδια περίπτωση είχα εγώ πριν λίγες μήνες, 6, και 1 χρόνο κράτησε. Δεν είναι το πρόβλημα ότι αρρώστησε, γίνονται. Απλά στη σκέψη ότι δεν θα το χαιρετήσω. Μα αυτό σου λέω, θα προλάβεις πιστεύω. Στο εύχομαι. Ευχαριστώ. Το έχεις πολλά χρόνια το σκυλάκι σου. 7 χρόνια. Όταν γεννήθηκε από 2 μηνών είχε δυσπλασία. Όλοι οι γιατροί έλεγαν ότι θα μείνει ανάπηρος. 7 χρόνια ζει κανονικά. Δεν έχει γκρινιάξει ποτέ, ποτέ, ποτέ. Και εγώ τώρα αισθάνομαι ότι είναι τα τελευταία του. Και εγώ είμαι εδώ. Ναι. Μέχρι κι εγώ είμαι πολύ... Συγκινούμαι, τι να κάνω. Το καταλαβαίνω αυτό, ρε Δήμο. Είναι δύσκολο να μην μπορείς να είσαι εκεί που θα ήθελες. Και το δέσιμο αυτό, όσοι άνθρωποι έχουν ζήσει αυτό το δέσιμο και την απώλεια, νομίζω ότι δικαιολογούν και τη θλίψη σου και τα δάκρυά σου αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω, δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι γι' αυτό. Ο καθένας μας έχω μπορεί μάχη. Να έχει μια τέτοια ιστορία. Έχω μάχη μέσα μου, αν πρέπει να μείνω ή να πάω εκεί. Έχω μάχη. Θα περιμένω αύριο να ξεκινήσει η χημειοθεραπεία, να δω αν το δέχεται. Ο οργανισμός του, αν το δέχεται, okay. Θα πω ότι θα έχω χρόνο. Αν δεν το δέχεται, θα πάω εκεί. Εσύ γιατί αγάπη, έχεις κάτι αντίστοιχο ή απλώς για το... Όχι, και εγώ έχω μια γάτα που έχω αφήσει πίσω, αλλά δεν είναι αυτό. Έχω χάσει κι εγώ με τα ζώα. Και απλά το καταλαβαίνω και είμαι πολύ συναισθηματική με τα ζώα, γιατί δεν το έχουμε σαν ζώο, σαν κατοικίδιο, το έχουμε σαν παιδί μας. Καλά, όλοι οι άνθρωποι που αυτό. Έχουν κατοικίδια είναι αυτή η θέση μας και η σχέση μας με τα... Ναι, και όταν το ακούς, λυγίζεις. Λυγίζεις. Πώς θα λένε? Λούφι. Μακάρι να πάνε όσο καλύτερα γίνεται δεν τα πράγματα, ξέρω, ρε Δήμο. Ποιο είναι το καλύτερα. Σίγουρα το ότι δεν πονάει, ότι δεν γκρινιάζει, δεν ξέρω αν πονάει, γιατί σε όλη τη ζωή πονούσε, δεν το έδειχνε. Απλά η σκέψη ότι δεν θα προλάβω να το χαιρετήσω, δεν υπάρχει καν. Και είμαι λίγο χάλια. Σκέψω χθες το βράδυ, ο Τζέισον μπορεί να μην κατάλαβε. Είμαι λίγο άυπνος, έφευγα. Να πάω λίγο μέσα.